Είναι μια πορεία που γίνεται με τα πόδια, διαρκεί περίπου 10 ημέρες. Θα χρησιμοποιήσουμε 100 αχθοφόρους για να μεταφέρουμε περίπου 2.600 κιλά υλικού, τρόφιμα δηλαδή και ορειβατικό εξοπλισμό. Και θα φτάσουμε στην κατασκήνωση βάσης, δηλαδή σε ένα οροπέδιο, στο οποίο θα στήσουμε ένα μικρό χωριό με τα δικά μας αντίσκηνα, σε ύψος 4.200 μέτρα περίπου, και από εκεί ξεκινά ουσιαστικά η ανάβαση. Πρώτη μέρα της τουριστικής αποστολής των 40 χρόνων. Καλά να περάσουμε. Λοιπόν, σήμερα θα καταλήξουμε στο Ούλερι. Αύριο θα συνεχίσουμε προς Γκορεπάνη, θα κοιμηθούμε και νωρίς το πρωί την επόμενη μέρα προαιρετική ανάβαση στο Πούνχιλ και μετά κατεβαίνουμε και συνεχίζουμε την πορεία μας. ABC! Η ιδέα της τρέκινγκ ξεκίνησε εδώ, ουσιαστικά αμέσως μετά την αποστολή του 1985. Γυρίζοντας στην Ελλάδα, ο Μιχάλης κυρίως το αποφάσισε, έχοντας εμπειρία και από το εξωτερικό επειδή είχε ζήσει στην Ιταλία, και μου πρότεινε να φτιάξουμε μια εταιρεία που θα ασχολείται με τρέκινγκ στην Ελλάδα για ξένους. Έτσι λοιπόν, και αυτός ήταν και ο λόγος που δόθηκε και αυτό το όνομα, Trekking Ελλάς. Ο αρχικός στόχος ήταν αυτός, να κάνουμε μόνο trekking. Η πρώτη φορά που βρεθήκαμε εδώ ήταν σαν μέλη μιας πανελλήνιας ορειβατικής αποστολής το 1985, που στόχος ήταν να ανέβουμε στην κορυφή Αναπούρνα South, 7.219 μέτρα. Είναι μια αρκετά δύσκολη διαδρομή, σε μεγάλο υψόμετρο, και ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά, ο καιρός θα μας βοηθήσει. Ήταν μια εμπειρία πάρα πολύ δυνατή, γιατί δεν γνωρίζαμε τίποτε από αποστολές στα Ιμαλάια. Τα ανακαλύψαμε όλα εδώ και δυστυχώς με έναν σκληρό τρόπο, αφού είχαμε απανωτά ατυχήματα, δυστυχήματα. Πριν ακόμη φτάσουμε στο βουνό, ένα μέλος της αποστολής στο μονοπάτι γλίστρισε, έπεσε, χτύπησε αρκετά, χρειάστηκε να τον πάρει ελικόπτερο. Φτάσαμε μετά εδώ στο βουνό, αρχίσαμε την προσπάθεια της ανάβασης χωρίς να γνωρίζουμε πολλές λεπτομέρειες για τη διαδρομή που θα έπρεπε να ακολουθήσουμε. Χρειαστήκαμε πάρα πολύ χρόνο έρευνας μέχρι να στήσουμε τις προωθημένες κατασκηνώσεις, το Camp 1, το Camp 2, το Camp 3, και δυστυχώς εκεί στο Camp 3, ενώ είχαμε πλάνο την επόμενη μέρα να ξεκινήσουμε για να πάμε στην κορυφή και να τελειώσει η αποστολή, μία χιονοστιβάδα παρέσυρε και την κατασκήνωση
και εμάς. Ήμουν έξω από τα Αντίσκηνα και μαγείρευα. Σε μια στιγμή είδα τον φίλο μου τον Μιχάλη που είχε δει τη χιονοστιβάδα να έρχεται και πήγε να φύγει. Είδα μια πλάκα χιονιού να ξεκολλάει, να παρασέρνει τον Τάκη τον Βουντόλα και τον Ρούφους και εν συνεχεία παρέσυρε και την κατασκήνωση 3 και εμένα που ήμουν εκεί. 2 μέλη της αποστολής σκοτώθηκαν, εγώ τραυματίστηκα σοβαρά, με έσωσε ο Μιχάλης και μετά με πρόσθετα μέλη της ομάδας που ανέβηκαν και επιπλέον μέλη άλλων ομάδων ξένων αποστολών που βρισκόταν στην περιοχή με κατέβασαν μέχρι τη βάση του βουνού και να επιστρέψω στην Ελλάδα. Ήταν λοιπόν μια πολύ δυνατή εμπειρία που μας έχει σημαδέψει για όλη μας τη ζωή. Τα πρώτα βήματα ήταν πολύ δύσκολα γιατί καταρχήν οι Έλληνες δεν γνώριζαν για τέτοιου είδους εταιρείες και ήταν πολύ δύσκολο να καταλάβουν τι θέλουμε να κάνουμε. Τα τρέκινγκ που θέλαμε να οργανώσουμε στην ορεινή Ελλάδα δυστυχώς εκείνη την περίοδο είχε ήδη αρχίσει να εγκαταλείπεται. Πολλά χωριά ήταν έρημα. Για πολύ μεγάλο διάστημα κάναμε δουλειές πολύ λίγες, πολύ λιγότερες από όσες θα θέλαμε, με αποτέλεσμα και τα οικονομικά μας να είναι πολύ δύσκολα. Αναγκαζόμασταν λοιπόν να κάνουμε και άλλες δουλειές παράλληλα ώστε να μπορούμε να συντηρηθούμε. Πέρασε ένα πολύ μεγάλο διάστημα μέχρι να αρχίσει η εταιρεία να μας δίνει χρήματα. Ωστόσο, πραγματικά από την αρχή, εγώ σίγουρα για τον εαυτό μου, νομίζω και ο Μιχάλης το ίδιο, δεν φτιάξαμε την εταιρεία κυρίως για να βγάλουμε χρήματα, όσο για να περνάμε καλά. Πραγματικά κάναμε πολλές δραστηριότητες, κυρίως επειδή άρεσαν σε εμάς. Ξεκινήσαμε να κάνουμε rafting, επειδή μόνοι μας πήγαμε, μας άρεσε πάρα πολύ το rafting και βρεθήκαμε στα ποτάμια, πρώτα μόνοι μας και σιγά σιγά έδειχναν ενδιαφέρον και άνθρωποι να έρθουν ως πελάτες και μετά αρχίσαμε να το σκεφτόμαστε ότι είναι καλή ιδέα τελικά να πάρουμε και πελάτες. Τα πρώτα χρόνια της trekking στην Ελλάδα, όταν τύχαινε να κάνουμε συζητήσεις με Έλληνες και να τους λέμε την ιδέα να έρθουν μαζί μας να κάνουν και αυτοί δραστηριότητες όπως είναι το rafting ή πεζοπορίες, ένα κλασικό που ακούγαμε ήταν πόσα λεφτά μας δίνετε να έρθουμε μαζί σας. όχι να πληρώσουν, αλλά πόσο πρέπει να τους πληρώσουμε. Αυτό ήταν πολύ εντυπωσιακό. Ωστόσο, σιγά σιγά άρχισε αυτό το κλίμα να αλλάζει, κυρίως γιατί τα περιοδικά εκείνης της εποχής έδειχναν πολύ μεγάλο δημοσιογραφικό ενδιαφέρον για ό,τι κάνουμε. Μας ζητούσαν φωτογραφίες, γιατί πηγαίναμε στη φύση που ήταν καταπληκτική ελληνική φύση. Βγάζαμε φωτογραφίες, δραστηριότητες, πράγματα πρωτόγνωρα για το κοινό το ελληνικό. Οπότε λοιπόν οι δημοσιογράφοι ζητούσαν. Και είχαμε εμείς υλικό, γιατί βγάζαμε όπου πηγαίναμε, βγάζαμε φωτογραφίες. Τους δίναμε λοιπόν και φωτογραφίες και κείμενα. Οπότε έβγαζαν άρθρα ολόκληρα στα περιοδικά και στις εφημερίδες, με αποτέλεσμα σιγά σιγά να αρχίσει και ο κόσμος να ενδιαφέρεται
συνειδητοποίησε και ο κόσμος ότι αυτό είναι πράγματι κάτι που αξίζει. Και αρχίσαμε λοιπόν, θυμάμαι την πρώτη κατάβαση που κάναμε επαγγελματική με ανθρώπους που πλήρωσαν να κάνουν ράφτινγκ. Ήταν το 1989 στον Έστο. Αυτή η κορυφή που φαίνεται σαν ψηλότερη από όλες είναι η Αναπούρνα South. Αριστερά της είναι η Αναπούρνα 1, μας φαίνεται χαμηλότερη, είναι 8% περίπου. Δεξιά από την Αναπούρνα South μέσα στα σύννεφα είναι το ξέχασα. Δεξιά εκεί που καλύπτεται λίγο από τα σύννεφα είναι το Ματσαπουτσάρε, το ιερό βουνό. Ναι, το θυμήθηκα λοιπόν, είναι το Χιντσούλι εκείνο. Και αριστερά η άλλη κορυφή είναι το Νίλγκυρι. Επίσης θυμάμαι εκείνα τα πρώτα χρόνια, τα πρώτα ταξίδια που ξεκινήσαμε να κάνουμε στο εξωτερικό. Το πρώτο μας ταξίδι ήταν εδώ στο Νεπάλ και στην Ινδία. Μετά ορισμένα ταξίδια στη Σαχάρα. Περιπέτειες τις οποίες κυρίως μας άρεσαν σε εμάς. Και σταδιακά μετά τη δεκαετία του 90 αρχίσαμε να βλέπουμε και πιο επαγγελματικά το ράφτινγκ και άλλες δραστηριότητες που φέραμε στην Ελλάδα. Πήγαμε στη Γαλλία, εκπαιδευτήκαμε στο ράφτινγκ, γίναμε οι πρώτοι οδηγοί ποταμού. Φέραμε και τον Γάλλο εκπαιδευτή μας στην Ελλάδα και μαζί του πήγαμε και κάναμε εξερεύνηση στα ελληνικά ποτάμια να δούμε σε ποιες διαδρομές μπορούμε να τις προσφέρουμε για πελάτες, που να είναι ασφαλείς, που να μπαίνουμε, που να ξεκινάμε, που να τελειώνουμε. Αρχίσαμε το canyoning, river trekking, ορειβατικό ποδήλατο, διάφορες δραστηριότητες που ήταν άγνωστες τότε στην Ελλάδα εντελώς και τις κάναμε περισσότερο, τις χαιρόμασταν κι εμείς σαν να ήμασταν οι ίδιοι εκδρομείς, ταξιδευτές. Δεν μας απασχολούσε τόσο πολύ τα έσοδα. Χρειαζόμασταν βέβαια έσοδα γιατί η εταιρεία είχε τα έξοδά της για να συντηρηθεί, αλλά σταδιακά σιγά σιγά όλο και πιο πάνω, όλο και περισσότερο. Η μεγάλη κίνηση πλέον είχε, με το ράφτινγκ κυρίως είχε ξεκινήσει, να έχουμε πολύ κόσμο που παράλληλα με το ράφτινγκ ζητάγαν και κάτι άλλο. Βάζαμε και μια πεζοπορία, βάζαμε και ένα canyoning και σιγά σιγά εμπλωτίσαμε πάρα πολύ την γκάμα με τις δραστηριότητες που κάνουμε. Και από το 1996 ξεκίνησε η εταιρεία να αναπτύσσεται σε διάφορα μέρη της Ελλάδας με τη μέθοδο του franchising. Και πλέον έχει φτάσει σε ένα σημείο να είμαστε σχεδόν 25 εταιρείες σε όλη την Ελλάδα. Πιστεύω ότι η μεγαλύτερη κληρονομιά που άφησε η Trekking Ελλάς στην Ελλάδα είναι το ότι έφερε νέες δραστηριότητες που ήταν άγνωστες για εκείνη την εποχή, όπως είναι το rafting, το canyoning, το river trekking και πολλές άλλες. Και είναι κάτι το οποίο ακόμη συνεχίζεται, δεν έχει ολοκληρωθεί. Ήδη η εταιρεία έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, έχει απλωθεί σε όλη την Ελλάδα
Και ένα πράγμα που πιστεύω παίζει πολύ μεγάλο ρόλο πλέον είναι ότι βοηθάει ορεινές και απομονωμένες περιοχές να διατηρήσουν τον κόσμο εκεί, στέλνοντας πελάτες να εξυπηρετηθούν σε ορεινούς ξενώνες που γενικώς δεν λειτουργούν, δεν δουλεύουν πάρα πολύ, και όπως επίσης το ότι δίνουν δουλειά σε νέους που κατάγονται από χωριά, από ορεινές περιοχές, ώστε να δουλεύουν κοντά στο σπίτι τους και να μείνουν εκεί, να μην φύγουν όλοι για τις μεγάλες πόλεις. Πιστεύω ότι η Trekking Ελλάς με αυτό το μοντέλο τουρισμού που έφερε στην Ελλάδα άρχισε να κάνει γνωστή αφενός την ελληνική φύση που είναι καταπληκτική στους ξένους, αφετέρου και στους ίδιους τους Έλληνες. Δυστυχώς οι περισσότεροι Έλληνες των ορεινών περιοχών δεν καταλαβαίνουν τι έχουν, δεν αξιολογούν πόσο μεγάλο θησαυρό έχουν. Βλέπουμε πάρα πολλούς καινούριους δρόμους να κατασκευάζονται επάνω σε παλαιά μονοπάτια, καταπληκτικά μονοπάτια τα οποία θα μπορούσαν να είναι μνημεία πολιτισμού, που είναι μνημεία πολιτισμού, ένα παλαιό μονοπάτι χτιστό από ανθρώπους που το χρησιμοποιούν για εκατονταετίες. Δυστυχώς διάφοροι εργολάβοι και ντόπιοι που δεν μπορούν να σκεφτούν πόσο σημαντικό είναι αυτό, έχουν καταστρέψει με αυτόν τον τρόπο πάρα πολλά παλιά μονοπάτια. Αυτό τώρα τελευταία, έχοντας ανεβάσει πολλούς νέους στη φύση, στο βουνό, με δραστηριότητες και με τις κατασκηνώσεις που κάνουμε, φέρνοντας παιδιά που κάποτε ήταν 10 χρονών, 12, 14 και πλέον έχουν γίνει 40 χρονών, και βλέπω ακόμη και αυτά τα παιδιά πλέον να επιστρέφουν μαζί με τα δικά τους τα παιδιά και να κάνουν δραστηριότητες στην Ελλάδα και να αγαπούν τη φύση. Νομίζω ότι αυτό ήταν μια προσφορά της Trekking Ελλάς προς την ελληνική φύση. Τώρα με αφορμή αυτό το ταξίδι και βλέποντας τόσα άτομα που ήρθαν μαζί μας από την εταιρεία, ένα πρώτο πράγμα που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν το πόσο όμορφα περνούσαν μεταξύ τους, πόσο ευχάριστα ο ένας να περάζει τον άλλον, πόσο πολύ χάρηκαν αυτό το ταξίδι. Αλλά παράλληλα να βλέπω ανθρώπους που τους ήξερα κάποτε νέους που πηγαίναμε μαζί στα πρώτα βήματα της trekking και να ψαχνόμαστε τι δραστηριότητες θα κάνουμε και πώς θα τις κάνουμε, σιγά σιγά όλοι αυτοί να έχουν μεγαλώσει, να έχουν παιδιά και ήδη τα πρώτα παιδιά κάποιων από αυτούς τους παλιούς να έχουν αναλάβει τις εταιρείες και να προχωράνε. Έχουμε γίνει μια πολύ μεγάλη οικογένεια πλέον και τουλάχιστον το κλίμα που βλέπω εγώ μου αρέσει πάρα πολύ. Ένας κύριος λόγος που πέρασα καλά σε αυτό το επαιτειακό ταξίδι ήταν αυτοί οι άνθρωποι που ήταν μαζί μας.
μία συμβουλή που θα έδινα προς τα νέα μέλη της εταιρείας και όσα ενδεχομένως έρθουν είναι να επενδύουν συνέχεια στη γνώση, στη νέα γνώση, στην καλή εκπαίδευση, να ακολουθούν τους κανόνες πάντα, σεβασμό στη φύση και στο ορεινό περιβάλλον και στους ανθρώπους που ζουν εκεί. Αν καταφέρουμε στο μέλλον να έχουμε παρουσία σε κάθε ελληνικό χωριό, σε κάθε ελληνικό βουνό, βοηθώντας την τοπική ανάπτυξη, αυτό θεωρώ ότι θα ήταν ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα. Μακάρι να το καταφέρουμε. Βοηθήστε. Για μας, ξέρετε ότι είναι πολύ ιδιαίτερη αυτή τη στιγμή, είναι πολύ συγκινητική. Αυτό δεν είναι απλό ταξίδι αναψυχής. Έχει πολύ ιδιαίτερη αξία και σημασία, γιατί ουσιαστικά σε αυτόν εδώ τον τρόπο, πριν 40 χρόνια, ο Μιχάλης μαζί με τον Χρήστο ξεκίνησαν αυτό το όραμα, αυτό το όνειρο, το οποίο συνεχίζεται. Η trekking δεν είναι μόνο το παρελθόν, είναι 40 χρόνων, ούτε το παρόν το οποίο ζούμε τώρα, αλλά έχει ένα μέλλον το οποίο είναι μπροστά μας και νιώθουμε πολύ περήφανοι που είμαστε μέλος αυτής της οικογένειας. Θα ήθελα να κάνουμε και εμείς με τη δική μας σειρά, με το δικό μας τρόπο, ενός λεπτού σιγή για κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι μαζί μας πλέον σε αυτή την οικογένεια. Φυσικά είναι ο Μιχάλης ο Τσουκιάς, αλλά είναι και ο Κώστας ο Πουλιάρας, είναι ο Μανώλης ο Γδούντος, σαν στελέχη, είναι ο Γιώργης ο Απέργης, ο οποίος υπήρξε και φρανσάιζή μας στη Μήλο και ήταν ο πρώτος που ξεκίνησε τα καγιάκ στην εταιρεία. Είναι ένας συνοδός ο οποίος έμαθα από τον Γιώργο ότι έφυγε πρόσφατα στην Αρκαδία, το οποίο μου διαβεύει το όνομα. Τσακωτός Παναγιώτης. Ο Τσακωτός ο Παναγιώτης. Στην καραντίνα. Και ο Δημήτρης ο Ζαγκανάς, ο οποίος εργάστηκε και αυτός σε 2 βάσεις. Να αποτίσουμε λοιπόν φόρο τιμή σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι πλέον μαζί. Έτσι είναι με ένα λεπτό σιγή. Πολλοί σκέφτονται ότι θα ήθελαν εδώ, σε αυτό το ταξίδι το επαιτειακό, να ήταν μαζί μας και ο Μιχάλης. Εγώ ωστόσο σκέφτομαι ότι μονίμως ο Μιχάλης είναι παρόν σε ό,τι και να κάνουμε, σε ό,τι και να βλέπουμε μπροστά μας. Νομίζω ότι είναι εδώ ο Μιχάλης και θα είναι συνέχεια. Sunset
bottom.